ξεκίνησε η επιχείρηση Xenios Zeps για την απόφυση από την ορθολογική γραμμή και την απομάκρυνση από το κέντρο της πρωτεύουσας αντίστοιχα των παράγοντων μεταναστών. Η επιχείρηση Xenios Zeps είναι μια γιγαντιαία επιχείρηση που γίνεται για πρώτη φορά στη χώρα μας και η οποία θα συνεχιστεί σε βάθος χρόνου. Συμμετέχουν περίπου 2.500 αστυνομικοί στον Εύρο και 2.000 αστυνομικοί στην πρωτεύουσα. Υπάρχουν τρεις πυλώνες υλοποίησης μέσω των επιχειρήσεων αυτών. Η απόφυση των παράνομων μεταναστών από τον Εύρο και η σφράγηση των συνόρων, η επιστροφή των παράνομων μεταναστών στις χώρες προέλευσής τους. Η αρχή γίνεται από το κέντρο της Αθήνας και επεκτηνόμαστε στην περιφέρεια. Η Αθήνα πρέπει να ξαναγίνει Μητρόπολη με ευνομία και ποιότητα ζωής, τόσο για τους κατοίκους όσο για τους επισκέπτες. Αποτελεί κοινή συνείδηση ότι η απομάκρυνση και επαναπροώθηση των παράνομων μεταναστών στις χώρες τους είναι ζήτημα εθνικής ανάγκης και επιβίωσης. Ήδη στον Εύρο, πλέον του Φράχτη, δημιουργείται μια ανθρώπινη ασπίδα από συνοριοφύλακες, η οποία θα υποστηρίζεται από 30 εκπαιδευμένους σκύλους που μας διέθεσε το Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας για το σκοπό αυτό και τα νέα επανδρομένα πλωτά μέσα που θα περιπορούν στον ποταμό. Όσον αφορά στο χρονικό διάστημα 30 ημερών που χορηγείται σε όσους παράγοντες μετανάστες εντοπίζονται, θα θέλαμε να γνωρίζετε ότι ο χρόνος αυτός θα μειωθεί στο ελάχιστο. Οποιοσδήποτε εντοπίζεται, είτε πεζός είτε κινούμενος, μέσω οποιοδήποτε μεταφορικού μέσου, θα προσάγεται στα κέντρα κράτησης όπου και θα παραμένει προσωρινά μέχρι και την επιστροφή του στις χώρες προέλευσης. Παράλληλα, αναλαμβάνονται δράσεις και για την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής στο ευρύτερο μεσογειακό κέντρο της Αθήνας. Συγκεκριμένα, ξεκινάμε την προσπάθεια της αποτελεσματικής αντιμετώπισης του παρεμβολίου και προχωράμε με την παρουσία εισαγγελικών αρχών στον εντοπισμό των διαμερισμάτων, στα οποία διαμένουν δεκάδες παράνομων μεταναστών κάτω από απαράδεκτες συνθήκες τόσο υγιεινής όσο και ασφάλειας. Για το λόγο αυτό, την επιχείρηση συνδράμου, συνεργεία του Κέντρου Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων. Οι εγκαταλελειμμένες οικίες, τις οποίες διέμεναν κάτω από απαράδεκτες συνθήκες οι παράνομοι μετανάστες, θα σφραγιστούν σταδιακά σε συνεργασία πάντα με το Δήμο Αθηναίων. Επιπρόσθετα, θα διενεργούνται συνεχώς και σε βάθος χρόνου έλεγχοι σχετικά με τον εντοπισμό όλων των καταστημάτων υγειονομικού και μη ενδιαφέροντος που λειτουργούν χωρίς άδεια. Θα ήθελα να σας τονίσω ότι ο Δήμος Αθηναίων θα αναλάβει επιπρόσθετα και δράσεις ειδικής αναβάθμισης των συγκεκριμένων περιοχών. Πέραν των άλλων, η επιχείρηση αποσκοπεί και στην καταστολή κάθε άλλου είδους παράνομης δραστηριότητας, όπως η πορνεία, η διακίνηση ναρκωτικών και η οργανωμένη επαιτία. Φιλοδοξούμε σταδιακά το κέντρο της Αθήνας, η Αθήνα, η πρωτεύουσα της χώρας μας, να μην αποτελέσει ποτέ πια χώρα δυστυχισμένων ψυχών, πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης οργανωμένων κυκλωμάτων με σκοπό την ενεργοποίησή τους σε κάθε είδους παράνομη δραστηριότητα. Πρέπει να γνωρίζετε ότι τέτοιου είδους δράσεις θα αναλυθούν σε ορατό χρονικό διάστημα και σε άλλες πόλεις της χώρας. Θα ήθελα να σας τονίσω ότι το μέγεθος και η ένταση της όλης επιχείρησης δεν αναιρεί σε καμία περίπτωση την υποχρέωση του πλήρου σεβασμού στα ανθρώπινα δικαιώματα. Έχουν δοθεί ρητές εντολές και σαφείς οδηγίες σε όλο το αστυνομικό προσωπικό που συμμετέχει στην επιχείρηση για την τήρηση στον απόλυτο βαθμό του σεβασμού τόσο της προσωπικότητας όσο και των θρησκευτικών ή άλλων πεποιθήσεων του κάθε μετανάστη. Στο σημείο αυτό, κρίνεται σκόπιμο πέραν της εκστρατείας που έχει προγραμματιστεί να αναλυθεί μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης για τη σχετική πληροφόρηση των χωρών προέλευσης των μεταναστών, να ενημερωθούν όλοι οι εργοδοτοί που έχουν στόχο να έρθουν στην Ελλάδα. Ότι αφενός μεν τα σύνορά μας είναι σφραγισμένα και δεν υπάρχει καμία ελπίδα να περάσουν στην υπόλοιπη Ευρώπη, αφεντέρου δε ότι δεν πρέπει να πέφτουν θύματα εξαπάτησης και να πείθονται από διάφορα επιτήρια πρόσωπα ότι η χώρα μας αποτελεί λύτη της επαγγελίας, καθώς πρέπει να ξεκαθαριστεί άπαξ διαπαντός ότι στη χώρα μας κανείς δεν μπορεί να τους εξασφαλίσει εργασία και διαμονή. Στο πλαίσιο αυτό, καλούμε όσοι επιθυμούν να επιστρέψουν στις χώρες τους να επικοινωνούν τόσο με τον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, όσο και με τη Διεύθυνση Αεροδρομών Αττικής. Αναφορικά με την όποια εξέλιξη ως προς την πρόοδο και τα αποτελέσματα της επιχείρησης, θα υπάρξουν συνεχείς ενημερώσεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να γνωρίζετε ότι η όλη επιχείρηση δεν είναι μια επιχείρηση ρουτίνας, ενός σκούπα, αλλά ένα μόνιμο μέτρο. Σας ευχαριστώ πολύ.